4 χρόνια, 1.461 μέρες, 35.064 ώρες, αμέτρητες εμπειρίες κατά τη φοιτησή σου στο πανεπιστήμιο. Μελετάς, μαθαίνεις, ζεις, γελάς, κλαις, κάνεις φίλους, ξενυχτάς, διαβάζεις, αποτυγχάνεις, ξαναπροσπαθείς, παλεύεις και βγαίνεις νικητής. Θα κρατήσεις το πτυχίο σου και όλοι οι δρόμοι θα είναι ανοιχτοί. Τίποτα δεν θα σε σταματήσει. Και αυτό γιατί γνωρίζεις ότι έχεις το προβάδισμα, έχεις την πείρα και τα προσόντα να βγεις στην αγορά εργασίας. Τα μαθήματα και τα εργαστήρια που παρακολούθησα, όπως και τα σεμινάρια και τα project στα οποία συμμετείχα, μου παρήχαν πολλές ακαδημαϊκές και τεχνικές γνώσεις στο αντικείμενο των σπουδών μου. Η τοποθέτηση σε οργανισμό συμπλήρωσε την επιστημονική μου κατάρτιση, εισάγοντάς με στην αγορά εργασίας. Με την εμπειρία αυτή, ανέπτυξα τις επικοινωνιακές μου δεξιότητες, καθώς αλληλεπιδρούσα με επαγγελματίες του χώρου σε πραγματικές συνθήκες εργασίας. Επίσης, διεύρυνα τις γνώσεις μου σε ένα τομέα του κλάδου μου, γνωρίζοντας νέες τεχνολογίες, οι οποίες μου ενίσχυσαν το κίνητρο για να κυνηγήσω τα όνειρά μου. Μετά την τοποθέτηση, αισθάνομαι περισσότερη αυτοπεποίθηση για τις ικανότητές μου και μεγαλύτερη σιγουριά για την πορεία μου μετά το πτυχίο. Συνιστώ σε όλους τους φοιτητές που τους δίνεται αυτή η ευκαιρία να την αξιοποιήσουν, καθώς έχει να τους προσφέρει πολλά και πολύτιμα σε επαγγελματικό και προσωπικό επίπεδο. Ονομάζομαι Δήμος Δήμου και είμαι τεταρτοετής φοιτητής του Τμήματος Μηχανολόγων Μηχανικών και Κατασκευαστικής του Πανεπιστημίου Κύπρου. Η φοιτητική μου ζωή είναι πολυάσχολη και πολύπλευρη. Αποτάθηκα στο γραφείο διασύνδεσης του Πανεπιστημίου Κύπρου, γιατί είναι η πιο άμεση επαφή που μπορεί να έχει ένας φοιτητής με την αγορά εργασίας. Η εμπειρία της τοποθέτησης με όθησε να ενισχύσω και να βελτιώσω στοιχεία της προσωπικότητάς μου στον επαγγελματικό τομέα. Κάτι που δεν θα ξεχάσω ήταν το θερμό και φιλικό κλίμα της εταιρείας. Ολοκληρώνοντας την τοποθέτηση και προσεχώς στις προπτυχιακές μου σπουδές, νιώθω σίγουρος, αισιόδοξος και ενθουσιώδης για το μέλλον που έρχεται. Και τώρα τι θα γίνει? Πρέπει όλη αυτή τη γνώση, όλη αυτή την όρεξη, όλο αυτό το πάθος να το διοχετεύσεις. Πώς θα γίνει αυτό? Τα γραφεία διασύνδεσης δίνουν τα εφόδια για να μπορέσεις να ενταχθείς στην αγορά εργασίας με μεγαλύτερη ευκολία. Στο πρόγραμμα συμμετέχουν 8 πανεπιστήμια της Κύπρου, του ιδιωτικού και δημόσιου τομέα. Το Γραφείο Διασύνδεσης του Πανεπιστημίου Κύπρου δίνει την ευκαιρία σε φοιτητές και φοιτήτριες να αποκτήσουν εργασιακή πείρα σχετική με τις σπουδές τους κατά τη διάρκεια των σπουδών τους. Με απλά λόγια, οι φοιτητές και οι φοιτήτριες, εφόσον πληρούν τα κριτήρια που έχει θέσει το εκάστοτε τμήμα, κάνουν την εγγραφή τους στο σχετικό μάθημα και ακολούθως δημιουργούν λογαριασμό στην ηλεκτρονική πλατφόρμα του έργου. Στο προφίλ τους αναρτούν στοιχεία σχετικά με τις σπουδές τους, τα προσόντα τους, τις γνώσεις τους και τις ικανότητές τους. Ταυτόχρονα, οργανισμοί και επιχειρήσεις, αφού έχουν δημιουργήσει λογαριασμό στην πλατφόρμα, αναρτούν αγγελίες αναζήτησης φοιτητών και φοιτητριών για τοποθέτηση. Η πλατφόρμα αναλαμβάνει το αυτόματο τέριασμα μεταξύ των αγγελιών και των φοιτητριών και των φοιτητών που πληρούν βάσει των όσων έχουν αναρτήσει στο προφίλ τους τις προϋποθέσεις και τα κριτήρια των αγγελιών και ειδοποιούνται για να υποβάλουν τις αιτήσεις τους. Στη συνέχεια, οι εταιρείες αξιολογούν τις αιτήσεις και αποφασίζουν. Η όλη διαδικασία είναι αυτοματοποιημένη και αντικειμενική. Το ποσοστό των φοιτητών και των φοιτητριών που κάνουν τοποθετήσεις σε επιχειρήσεις και οργανισμούς είναι αρκετά μεγάλο, λαμβάνοντας υπόψη ότι 17 ακαδημαϊκά τμήματα του Πανεπιστημίου Κύπρου έχουν εντάξει το μάθημα της τοποθέτησης στα προγράμματα σπουδών τους. Η φοιτητική κοινότητα του Πανεπιστημίου Κύπρου έχει αναγνωρίσει τα πολλαπλά ωφέλη από τις τοποθετήσεις σε οργανισμούς και επιχειρήσεις, με αποτέλεσμα το ενδιαφέρον για συμμετοχή να παρουσιάζει συνεχώς αυξητικές τάσεις. Το άμεσο όφελος των επιχειρήσεων και των οργανισμών από τις τοποθετήσεις είναι η απασχόληση και η επιτόπια προετοιμασία νέου ανθρώπινου δυναμικού με νέες ιδέες και σύγχρονες γνώσεις, καθώς και η στενότερη συνεργασία με τα πανεπιστήμια της Κύπρου. Οι επιχειρήσεις και οι οργανισμοί με τη σειρά τους και μέσα από τη συνεργασία τους με τα πανεπιστήμια έχουν την ευκαιρία να συμβάλλουν επικοδομητικά στη διαμόρφωση των προγραμμάτων σπουδών που συνάδουν με τις ανάγκες του σύγχρονου επιχειρηματικού περιβάλλοντος. Μέχρι στιγμής, το Γραφείο Διασύνδεσης του Πανεπιστημίου Κύπρου έχει συνεργαστεί με πέραν των 300 επιχειρήσεων και οργανισμών από όλους σχεδόν τους τομείς της οικονομίας, περιλαμβανομένων των τεχνολογιών πληροφορικής και επικοινωνίας, των χρηματοοικονομικών υπηρεσιών, του τουρισμού, της έρευνας και της καινοτομίας, του περιβάλλοντος, των κατασκευών και άλλων. Το βασικότερο χαρακτηριστικό του Γραφείου Διασύνδεσης είναι ότι το προσωπικό του είναι πλήρως καταρτισμένο στις διαδικασίες τοποθέτησης και είναι εκεί για να παρέχει υποστήριξη και βοήθεια σε κάθε τι σχετικό με τις τοποθετήσεις, σε όλη την πορεία της διαδικασίας, από την αρχική έκφραση ενδιαφέροντος από φοιτητές και φοιτήτριες και από επιχειρήσεις και οργανισμούς, μέχρι το τέλος της τοποθέτησης.
Το Γραφείο Διασύνδεσης του Πανεπιστημίου Κύπρου συμβάλλει στη συνέχιση της προσπάθειας βελτίωσης της σύνδεσης της πανεπιστημιακής κοινότητας με την αγορά εργασίας και τις πραγματικές της ανάγκες. Αισθάνεσαι δυνατός, ολοκληρωμένος, σίγουρος. Αισθάνεσαι ο εαυτός σου. Και ναι, ξέρεις ότι άδραξες την ευκαιρία την κατάλληλη στιγμή. Γραφεία Διασύνδεσης Πανεπιστημίων με την αγορά εργασίας.